πιστεύω ότι είναι καλά ή κι άλλο. Θα υπολογίσω ότι το θέλουμε και έτσι μετά, για να κάνει μέσα. Σήκωνε. Σήκωνε. Τραβάτε πιο πίσω τα τέτοια ρε παιδιά. Λέγε. Εδώ που κάνει ένωση, Εκεί είναι το λεπτό. Άστο ρε Μητσό να το Το έχει σταματήσει. Γιατί δεν Κατεβάζω. αυτό. Αφού το σταμάτησε, ρε, λέει τον άντα. Γιατί δεν το ένιωσε. Εκεί. Εντάξει είσαι. Το έχουμε δεκάρει πίσω καλά. Έπιασε καλά να ορθώσεις. Δεν το βλέπω για καλά, γι' αυτό σου λέω. Και φέρτε λάβα λίγο να βρω. Σε ρωτώ για από εκεί. Μπορεί να είναι το έδαφος. Μέσα το δύο λάθος. Εντάξει. Εντάξει. Απλά είναι το έδαφος λίγο έτσι και αυτός ξέρεις κουμπώνει στην ίδια ευθεία. Εντάξει. Πίσω. Λοιπόν. Βγάζουμε την αλυσίδα. Το γρίλο πίσω. Δεν σηκώσει και πίσω. Όχι. Το γρήλο θέλει στη μέση. Στη μέση για να το πάει ουρά. Αλλά θα πρέπει να το βάλει από εκεί πίσω, από το πλάι. Από το πλάι. Γιατί μόνο. Πίσω έχει τακάκι. Ναι, πίσω. Ναι, έχει το... Τρώμε και ρόμπα. Περίμενε. Λέγε. Ταινία. Είπε ταινία. Από το ταινία. Εδώ ταινία.